Γεια σου παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Noodles Brawl, όχι Brawl Stars. Είναι κάτι σαν το... Βασικά είναι το ίδιο το Brawl Stars, αλλά απλά κοιτάξτε τα τζέμ μου. Σίγουρα πλήρωσα γι' αυτά, ναι. Δεν πάνε τα λεφτά μου. Τέλος πάντων, YouTube το Dix εδώ πέρα. Με Dynamico. Όσοι δεν ξέρετε, είναι ο καλύτερος παίχνει με Dynamic στον κόσμο. Ναι, έχει τα plays του. Ναι. Σαν τα δικά μου είναι, από μένα πήρε τα plays του, μπρο. Ναι. Από μένα τα πήρε, παιδιά. Για κάνε ένα. Τι, jump, θα κάνω triple jump. Μίκο, έλα εδώ. Δεν κάνει έτσι όμως ο Τσιλάρετε. Δεν κάνει έτσι ο Dix. Και είδες πως την έφαγα, άντε τώρα. Σας έδειχνα τι δεν πρέπει να κάνετε. Ναι, σίγουρα. 100%. Κανένας Μίκο εδώ, όχι. Οκ. Give me some sugar. Κοίτα, Dynajump. Death gun. Μπαμ. Κοίτα και έχω αγόρασα και πινάκια. Ναι, σίγουρα. Ναι, σίγουρα. Έδωσα λεφτά για αυτά. Τα λεφτά που με τόσο κόπο έβγαζα, τα πλήρωσα για Dynamic. Μπαμ, είδες, κοίτα. Τα κάνω double jump. Άνεργε. Ωραίο double jump. You just joking. Δεν έχω hitter, bro. Άντε. Το είδες, κοίτα. Ναι. Από μένα τα πήρε αυτά. Άντε. Εν τω μεταξύ, αυτός κάνει triple jump, τετραπλό jump, κάνει κάτι τέτοια κάνει, bro. Πόσα πω. Τι πέθανε. Όπως σε φοβάμαι τώρα, Μπέλ, σταμάτα. Κολομπέλ! Το κατέβασα αυτό από Happy Mode. Όσοι ρωτάτε, πάτε Google, γράφετε Happy Mode. Ναι, και το κατεβάζετε, γράφετε Noodles Brawl και μπαουμ. Και στο προηγούμενο βίντεο με Μπέλ θα Τι θέλεις πάλι? Ναι, όσοι το θυμάστε. Μωρή Κολομπέλ. Ο πιωμένος. Ναι, έλα να τα πάρεις τώρα. Τσάρλι, μη παίζεις άγρια. Παίξεις κάνει. Κοίτα. Με πεθάνε. Την έκανα στάν. Ο Φάγκ είναι άχρηστος κιόλας. Σκάσε λίγο αγώ, μείον 40, χαλαρά. Please κάντε ένα like και ένα subscribe, γιατί έχουμε κολλήσει στους 67 subscribers. Έχει γίνει εφιαλτικό νούμερο αυτό, ναι. Το βλέπω στα όνειρά μου. Ποιος είναι και σου YouTube, μια Piper. YouTube το Dix, real. Δεν είμαι, καταλάβατε, ναι. Όχι, δεν. Υπάρχει ζωντανός μόρτης από ό,τι είδατε. Όχι, είναι αυτό. Α, κοράκι. Εντάξει, αυτός. Και... Chiller, bro. Είμαι Dynamico. Η real τέτοιος, ναι. Dynamico. Μπαμ. Ποιος υπάρχει ζωντανός? Αυτός, 1-0. Πάμε Κρόου. Αυτός να. Οκ. Φάτο. Σκάσε ρε. Μπράβο Κρόου. Έχω 0 gadget, bro. Ναι. Πρέπει να πάρω το gear που μου δίνει περισσότερα gadget. Έλεγα. Όχι ρε Κρόου. Δεν πειράζει την άλλη ώρα. Dream μιλάμε. Ναι. Χάζος είσαι. Ναι, σαν εσένα, ναι. Το ξέρουμε. Σίγουρα, επίσης τώρα το κατάλαβα. Σίγουρα δεν είχαμε να ανεβάσουμε έναν μήνα βίντεο. Όχι, ποιος το είπε. Όποιος το είπε θα έρθει. Τι κάσε ρε. Την έφαγε ο άλλος. Ο άλλος Πάιπερ είναι. Ο άλλος Πάιπερ. Δηλαδή, έχω τηλεπάθεια ρε παιδιά. Δηλαδή, γεννήθηκα με αυτό. Ασχολίαστο. Νάτος. Μπαουμ. Μπράβο Φρέκο. Σπονάρει μια σέλ, ξέρω εγώ. Κορντ. Κορντέλου θα με παντρευτείς. Θα σου έλεγα τώρα.
Κορντέλη, θέλω να με παντρευτείς, αγάπη μου. Γιατί δεν θέλεις να με... Ρίκο, θέλεις να με... Ναι ρε Κιτ, θέλεις να με παντρευτείς. Όχι, fake χείρα. Πιο fake για από μένα είναι, μπρο. Συν 5, εντάξει. Και όχι. Δεν ξέρετε τι λέει αυτός behind the scenes. Τι είπα. Ναι, τι είπες ρε, οκ. Όχ, μοιρεύεσαι ρε πλάκα. Όχ, μια σχέλη. Μια σχέλη, εσύ είπε ο Χρήσιμος. Ο άχρηστος είπε τον χρήσιμο άχρηστο. Μπαουμ. Όπου σου κλείψε το εκεί, τι έγινε. Μπαουμ. Και εσύ βλάκα μόρτι. Μπαουμ. Θεσέλη, θα με παντρευτείς. Τι είπες, δεν θα με παντρευτείς. Θα σε διαλύσω ρε. Το είδα. Όνα σου. Το αντίθετο έγινε. Σίγουρα δεν έχασα μία νίκη. Κανένας Μίκο. Υπήρχε Μίκο Μάγκης. Στον κόλο σου υπήρχε ο Μίκο. Ωχ, τι είναι αυτός ρε. Κάτι τέτοιο. Α, Λεονδάριο. Με τα... Τον αγαπάς ρε και Τι τον κάνω γι' αυτό. καρδούλα. Όλους τους αγαπάω. Είμαστε όλοι ίσοι. Εκτός από τους μαύρους, όχι εντάξει μπρο. Και μόλις πέρα. Το βρες καμάρι το... Κάνει gadget, έχει έτοιμο the gadget. Αν δεν το έλεγα δεν θα το έκανα, να ξέρεις. Θα το έκανα ρε βλάκα, αφού είμαι του Diggs εγώ. Εγώ είμαι καλύτερος από σένα, να με σέβεσαι. Λάθος το έγραψες. Να, σωστά το έγραψες. Μάντι, θες Μπράβο κάτι. Μάντι, συνέχισε έτσι. Μπράβο Μάντι, μπράβο και εσύ. Όντως τι είμαι. Τι είναι αυτό ρε. Μπρο αυτός. Τυχείο και ξέρω. Όχι, Airbit φοβηθήκαμε. Το ξέρω. Όντως φοβηθήκαμε μπρο. 8 bot, πού είσαι. Νάτος. Hypercharge. Πες. Όνα σου. Δεν πειράζει για λίγο. Κανένας Μόρτι, Νίκο. πρέπει. Μόρτι Ναι, έχει. Μόρτι. Σκάσε ρε, μη χαίρεσαι. Δίπλα τους μόνο ρε. Ναι. Τίποτα δεν είπα, όχι. Μπαουμ. Χέστη. Χέστης είσαι. Σκάσε ρε κάγκα. Εσύ σκάσε. Τι είναι αυτός, γκρεουλάς. Πάνε πάρ' το. Μπαμ. Μπαμπά. Ποιος είναι ο μπαμπάς σου τώρα, Γκρέι? Αυτός, 1-0. Όχι, τι είναι αυτό, πιπέρι. Πιπέρι Όχι, στο- αλάτι. Αλάτι. Όχι, ρίγανη. Αχ, τυχερός είσαι. Έγκαρ. Ναι. Σκάσε ρε. Δεν είμαι μπαλόνι και δεν μπορώ να γίνω. Αν του πω βαθιά τώρα, τι θέλω. Σκάσε ρε. Εγώ θα φταίω. Ναι, που τα λες εμένα για... Όχι, ο Reals. Όχι, Όταν έχει- πιπέρι κι άλλα. Κόλφα. Ναι. Θα σε φιλήσω εννοούσα. Ο Μόρτης. Είδα Στον Μόρτη. κόλο σου, μωρ. Πώς γελαστές. Όχι, ένα πιτσέρι. Τα μωρά είναι σπαστικά. Όχι, ένας μόρτης. Τώρα γίνομαι κι εγώ σπασί player. Ντάι. Μπαζέ. Αχ, Πάιπερ. Νιόλτη είσαι. Όνα σου! Και συνεχίζουμε. Μπαου. Το behind the senses, bro. Είναι απλά tragic. Ένας Edgar ήταν. Όχι, τι είναι αυτό, ρε. Α, Kit. θα μου κλάσει. Να σου... Πω. Τα skills είναι unreal, παιδιά. Δηλαδή, Άρα πρέπει να πάω σε tournament. Το έλεγα εγώ. Ρε, πρέπει να πάω σε tournament, αλλά δεν μ' ακού. Οχ, Kit. Ναι. Μπαουμ. Εντάξει, δεν πειράζει. Ένατος. Σίγουρα δεν έχω χάσει μείον 100 πλάς κύπελα. Ναι, σίγουρα. Μπαουμ. Όχι, να... Α, πιπέρι. Αλάτι.
Bro, tragic. Ωραίος ο Φέδων. Ο Μπρος συγκεντρώνεται. Τι θες να κάνω? Κολόγουν traders. Ρίπ ο Cord, ρίπ και Piper. Τα coordinates ζουνε. Τι? Τίποτα. Κοκόρντ είναι η ζούνε. Τα coordinates ζουνε. Cord. Όχι. Όχι. Λοιπόν, πώς πέθανε μια γάτα με 16 ζωές? Εσύ σκάσε. Την πάτησε 4x4. Πολύ αστείο, γελάσαμε. Το ξέρω. Επίσης, ρίπ μια ούλτη. Εσύ θα είσαι Από ρίπνο. ό,τι θα ζει Cord. Σκάσε. Από ό,τι θα ζει Cord. Ω, να σου φιλήσω το μάγουλο. Σκάσε ρε να είσαι σαν. Έλα εδώ, κορντέλιε. Κοίτα τον βλάκα μου τα γκολάρι. Τι είναι αυτό? Μπαζέτα. Κασέτα. Όλοι ο Assassins παίζουν. Έλα εδώ, κασέτα. Αυτό μου αρέσει. Κασέτα, θα σε φιλήσω. Το παιδί δεν πάει καλά. Έχεις μπλέξει άσχημα. Τι δεν τον έκανα, μπρο. Κάνε μου σούπερ, ωραίος. Είσαι πολύ προ, το ξέρεις. Έχεις μπλέξει άσχημα. Ωραία ούλτη. Σκάσε! Έτσι. Παίξτε φύτε. Ο Σκοπριόν τσακ. Με λίγα λόγια. Με λίγα λόγια κύριε Στρέμος. Τσακ. Πήγες να πετάξεις από το κάπου. Ποιος είπε, παιδιά, δηλαδή. Ω, Μόρτι. Και ακόμα και το μόρτιστρο βλάκα. Τι είναι αυτός? Κοκτέιλος. Μου κλάνει αυτός. Ένα gadget είσαι. Αυτός είναι ένα gadget. Ήταν γιατί τον έφαγα. Τον έφαγα, οκ, μπρο. Εσύ, Μπουλ, τι θες? Άλλη φορά θα ξαναμιλά. Οκ, μην ξαναμιλήσεις. Χάρη θα μας κάνει. Εντάξει. Μπουλέιρος. Α, Χριστή ούλτη. Σκάσε. Έλα, εδώ, γατζετέιρος. Μπαουμ, μπαμ, καραμπαμπαουμ. Μπαουμ. Κόλτον. Ωραίος ο κόλ. Να σου φιλήσω. Τι λέει ρε μπρε. Κοίτα τον βλάκα. Σου μοιάζει. Αν δεν πάρω another one win, το βίντεο δεν κλείνει. Και το βίντεο θα γίνει live στο Και το τέλος. βίντεο δεν Το βίντεο, ωραίος. Μπαουμ. Μπαουμ. Αχ, για λίγο ρε φίλε. Πάρ' το, αυτό για σένα. Σίγουρα δεν έχασα 130 κύπελα, όχι. κάνεις επισταστικό ρε. Δεν έχω facecam βλάκα. Μπαουμ, μπαουμ, Αν μπαουμ. είχες. Αν είχα. Και εσύ αν ήσουν προς το Brawl Stars. Ναι, γι' αυτό σε περνάω για... Πόσα κάπα μιλάμε? 10 μωρέ. 10. Όχι. Ναι. Μπαουμ, μπαουμ. Ούτε Λεντάρες. εσύ δεν μπορείς να με κοντρολάρεις, αγόρι. Λιόν, όχι, δεν είσαι κύριε. Τι λες? Αυτό που ακούς. Αυτό που δεν ακούς. Κουφέ. Κουφέτο. Τι? Είδα, είμαι όντως YouTube το Dix, bro. Αν δεν ξέρετε, λέει τι είναι αυτές τι είναι αυτές το Dix. Πάντα YouTube, εντάξει. Έφυγες, δεν χρειάζεται καν να πάρω το κουτί, bro. Μπαμ, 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 μπαμ. Καρλίτος. Από τον Παναθηναϊκό. Όχι, εντάξει. Οπ, ωραίος ο Φέδων. Φεδονίστας. Αχ, για λίγο.
λίγο. -100 Λοιπόν, τελευταίο game. Ένας μου κάνει copy το Bell mic. Bell shop mic. Πώς καταλέγεται. Κάσε. Έλα. Όχι, fake physic. Real. Πιο real και από μένα είναι. Ναι, παιδιά. Προήλασε. Okay. Μπαουμ. Κοίτα εδώ πως θα φύγω μπαουμ από τη λίμνη. Μπαουμ. Καραμπάου καπ. Καραμπαμπάουμ. Φύγε κι εσύ. Άχρηστο. Μάντι, τι θα μου κάνεις. Θα με φιλήσεις. Θα με φιλήσεις. Άρης Λίμα, πότε θα έρθεις να κάνουμε βίντεο στα Stable Guys μαζί. Ή Brawl Stars. Τώρα γράψτε κάτω στα σχόλια αν σας αρέσει το Stable Guys. Εσένα μου, εσύ μου αρέσεις. Αγάπη μου. Θα παίξουμε another one. Και άλλες κοντίνται. Dynamite επίλεξε. Και άλλη με τα ρόσπα. Τον πατέρα σου ή τη μάνα σου. Κοίτα double jump, μπαουμ. Αχ, για λίγο. Για λίγο. Ναι, θέλω teaming. Ναι, teaming θέλω, ιδέα σου. Ρίπια αυτό. Σκάστε μωρί. Τι, πού είναι το αστείο. Εκεί που δεν το βρεις. Λοιπόν, αυτός ο Μπάζ πρέπει να πεθάνει. Για λίγο. Another one. Θα σας δείξω tutorial πώς να πάτε rank 35 Dynamite. Για αρχή από άλλον Dynamite. Για αρχή θα πάμε. Αυτό είναι το Dynamite. Another one. Το έχεις πει εδώ και 5-6 πίστες. Αυτό, παιδιά, είναι ένα βίντεο για το πώς να πάτε rank 35 Dynamite σε solo showdown. Αρχικά παίρνετε κουτάκια. Πες να βάλει κανένα Σκάσε εσύ, δεν είσαι στο tutorial, εγώ είμαι στο tutorial. ηλίθιο τίτλο. Θα βάλω τίτλο αδερφός μου. Τότε θα είναι ηλίθιο τότε. Όχι, τι κάνουν αυτοί ρε. Κάνετε παράνομα πράγματα ρε. Δεν τρέπεστε. Όχι. Παρανομίες δεν θα βλέπω. Ξανά από μπάζ ρε. Α, όχι. Από τον καπνό. Another one. From the Θα σας δείξω πώς να πάτε rank 40 Dynamite. Real. Αρχικά φαρμάρετε boxes. Μετά θα φάμε αυτό τον κάντε card. φάρμα από boxing. Φαρμάρετε. Αχ, για λίγο λέτε, δεν πειράζει. Και τον παίρνετε από εδώ. Πόσο βλάξ παίζει να είσαι. Σαν εσένα, σου μοιάσα. Είμαι ο πατέρα. Αρχικά ζητάτε πρόταση γάμου από τον Κάρλ. Τι ζητάτε σιγά μη. Πρόταση γάμου. Ω, να σου φιλήσω. Το τέλειο skin των Leon. Το χειρότερο skin των Ηλίων. Σου μοιάσε. Σε σένα έμοιασε. Αρχικά ζητάτε πρόταση θανάτου από τον Ηλίον. Και λέτε δεν πειράζει. Κοντά ήταν. Επόμενη φορά. Next time που λένε. Ωραίο. Another one. Θα κάνω. Τώρα Θα σου κάνει gadget ulti τα τώρα θα πάντα. φοκουσάρω στο double jump. Αχ, δεν πειράζει. 0% jump. 50%. Οκ, πρώτα. Πρώτος έτσι. Στην 150 κύπελα. Φύγε.
Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να μην σας άρεσε. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe. Και την άλλη φορά όχι τόσο άχρηστος. Και τα... Εσείς κάσε. Bye.